Φάει. Εκεί κοίτα, εκεί κοίτα. Πέσε μωρέ καλέ. Πέσε. Βάρε τον και να πέσει. Βάρα πάνω. Το νου σου. Το νου σου. Το νου σου βάρα τον. Εγώ θα σε βαρέσω. Είμαι ο μπλες, εσύ είσαι ο μπλε. Βάρα, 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 βάρα για να πέσει. Έλα, σε λίγο πέφτει. Έπεσε! Έπεσε! Τι αγκάτια είναι αυτά? Τα δικά σου. Πιο πίσω. Μπράβο, Τον νικήσαμε. νίκησες! Δεν παίζεις τώρα, τώρα τον δείχνει. Τον αγώνα. Περίμενε. Μόνος του. Μπράβο, ρε Απόλλωνα. Πάτα το α. Νάτος, νίκησες. Όλους τους νίκησες, Απόλλωνα. Για πάτα το α πάλι. Θα σε παίξεις πάλι. Θα τι κάνω. Α, ήρθε άλλος. Είμαι εσείς. Ναι, Κοίτα εσύ εκεί παίξε. Πιο πίσω είπαμε. το α για να παίξουμε πάμε. Αυτό. Ναι. Το α. Έτοιμος. Ναι. Πες, θα σε τσακίσω. Να σε τσακίσω. Πέσε. Πες. Δώσ' του Απόλλωνα. Δώσ' του. Ρίχτου. Το νου σου πες, Το που θα νου πέσει. σου. Μπορεί να ζήσεις λίγο, μαμά. Μπορείς να... Έλα. Έλα. Για να δούμε. Θα βαρέσει μαμά. Πέσε βρε, πέσε. Πέσε, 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 πέσε. Περίμενε, πέσε, περίμενε, πέσε, περίμενε, περίμενε, πέσε, να δώσει εκεί, θα πέσε, πέσει. Πέσε, πέσε, έλα. Το νου σου. Το νου. Δεν μπορώ. Τον έριξε η μαμά. Έπεσε!